Ακτινοβολία δηλαδή είναι αυτά τα συγκεκριμένα φώτα. Ναι, αλλά όσο είναι ένα laser pointer που δείχνουμε. Πάρα πολύ. Ναι. Αυτές οι ακτίνες τις χρησιμοποιούν τώρα για δερματολογικά, για κοσμετικά, για φύτρωμα μαλλιού και είναι κάτι που έχει δείξει είναι ασφαλής στον άνθρωπο. Ωστόσο, να έρθουμε σε αυτό το οποίο συνέβη για πρώτη φορά στο νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης. Να έρθουμε σε εσάς, κύριε Τζουβελέκη, μιας και συμμετείχατε, είστε ένα από τα μέλη της ερευνητικής ομάδας. Τι ακριβώς συνέβη στη συγκεκριμένη περίπτωση? Ουσιαστικά, όπως σας είπα και προηγουμένως, στο συγκεκριμένο ασθενή είχε γίνει πρώτα μία ενδοφλέβια έγχυση των βλαστοκυτάρων. Δηλαδή είχαν απομονωθεί τα βλαστοκύτταρα και είχε γίνει πρώτα μία ενδοφλέβια έγχυση. Στη συνέχεια, ο ασθενής αυτός υποβλήθηκε σε κάποιες εξετάσεις προκειμένου να δούμε την εντόπιση των βλαστοκυτάρων, δηλαδή πού πάνε ακριβώς τα βλαστοκύτταρα. Ναι, μεν τα έχει εσύ ενδοφλέβα, αλλά δεν ξέρεις πού πάνε, θα πάνε στις περιοχές της βλάβης. Αυτό γίνεται με μια εξέταση που λέγεται σπινθυρογράφημα αερισμού αιμάτωσης του πνεύμονα, όπου είδαμε ότι δεν είχαμε ικανοποιητική παρουσία των βλαστοκυτάρων έτσι όπως τα ποσοτικοποιούμε εμείς στις περιοχές της βλάβης. Οπότε σκεφτήκαμε ότι ίσως θα ήταν καλύτερα να κάνουμε στοχευμένη έγχυση των βλαστοκυτάρων στην περιοχή της βλάβης. Οπότε ξεκίνησε. Προφανώς σας διακόπτω. Ίσως να ισχύει και αυτό που είπε ο κύριος Πασπαλιάς προηγουμένως, ότι αυτά τα βλαστοκύτταρα να πήγαν σε κάποιες άλλες περιοχές του σώματος που εντοπίστηκαν κάποιες βλάβες. Πάνε και στο ύπαρ. Μας είπε προηγουμένως ακόμη και στις ρητίδες. Υπήρχε διόρθωση και στις ρητίδες. Οπότε ουσιαστικά εμείς στο συγκεκριμένο ασθενή, επειδή αυτός ο ασθενής είναι σε τελικού σταδίου αναπνευστική ανεπάρκεια, σκεφτήκαμε Βλέπουμε τώρα και κάποιες εικόνες από την επέμβαση την οποία συνέβη, ακριβώς αυτό το οποίο συνέβη πριν από μερικές ημέρες. Αν θέλετε να μας πείτε και λίγο, να μας περιγράψετε τι ακριβώς βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Ουσιαστικά υποβάλαμε τον ασθενή σε μια εξέταση που λέγεται βροχοσκόπηση, κατά την οποία ο ασθενής κάθεται στο κρεβάτι εκεί, είναι υπό αναπνευστική υποστήριξη, γιατί ο συγκεκριμένος ασθενής έχει αναπνευστική ανεπάρκεια. Στην συνέχεια, αυτές εδώ πέρα είναι οι αξονικές τομογραφίες όπου δείχνουν υψηλής ευκρίνειας, όπου δείχνουν ουσιαστικά τη βλάβη. Οτιδήποτε είναι μαύρο είναι αέρας, οτιδήποτε είναι άσπρο, είτε είναι παθολογικό είτε είναι φυσιολογικό. Στο συγκεκριμένο ασθενή εκεί, στις προηγούμενες αξονικές φαίνονταν η βλάβη, η ουλοποίηση δηλαδή του πνεύμονα. Ο πνεύμονας του είχε γεμίσει με ουλές, όπως ακριβώς το δέρμα γεμίζει με ουλές, έτσι ακριβώς και στο συγκεκριμένο ασθενή είχε γεμίσει ο πνεύμονας του ουλές. Οπότε σκεφτήκαμε να πάμε στοχευμένα στις περιοχές εκεί πέρα όπου υπήρχε η βλάβη, όπου υπήρχαν οι ουλές στο πνευμονικό παρέχημα και είχαν καταστραφεί και οι ψελίδες, οπότε δεν μπορούσε να αναπνεύσει. Να πάμε και να κάνουμε την έγχυση των βλαστοκυτάρων με σκοπό να εκμεταλλευτούμε την αναγεννητική τους ικανότητα. Όπως βλέπετε εδώ, τον υποβάλαμε σε μια εξέταση που λέγεται βροχοσκόπηση. Μπαίνουμε με ένα εύκαμπτο όργανο που λέγεται βροχοσκόπιο μέσα από την μύτη του ασθενούς. Περνάμε το διάφραγμα, συνέχεια προχωράμε προς τον οροφάρυγγα και συνέχεια περνάμε τις φωνητικές χορδές. Να είναι λίγο πιο κάτω αυτό το βίντεο της εξέτασης. Τώρα εδώ περνάμε μέσα από το διάφραγμα. Προχωράμε, περνάμε τον οροφάρυγγα, περνάμε στη συνέχεια τις φωνητικές χορδές και μπαίνουμε μέσα στον πνεύμονα. Στον πνεύμονα πηγαίνουμε στις συγκεκριμένες περιοχές, όπως σας είπα, κυρίως στους κάτω λοβούς του πνεύμονα εντοπίζονται οι δυσμενέστερες βλάβες για τον ασθενή και πήγαμε εκεί και κάναμε έγχυση των βλαστοκυτάρων. Επάνω στην πληγή δηλαδή. Επάνω ακριβώς στην πληγή. Αδρά τα είχαμε διαλύσει σε σύριγγες με φυσιολογικό ορό μέσα τα κύτταρα. Ο φυσιολογικός ορός είναι εντελώς αυλαβής, δηλαδή δεν θα μπορούσε να προκαλέσει κάποια αναφυλακτική αντίδραση ή οτιδήποτε άλλο. Κάναμε έγχυση πολύ μικρής ποσότητας φυσιολογικού ορού που ήταν μέσα τα κύτταρα στις περιοχές της βλάβης και συνέχεια εξήλθαμε, βγάλαμε το βροχοσκόπιο από το πνεύμονα του ασθενούς. Και αυτή τη στιγμή τώρα υπάρχει και μία. Είναι η έγχυση, μήπως εδώ είναι. Αυτή ακριβώς είναι η έγχυση. Ναι. Όπως βλέπετε, τώρα εκεί πέρα είναι η βρόχη, είναι στον αριστερό πνεύμονα. Είναι ο άνω λοβαίος και ο κάτω λοβαίος. Στον κάτω βρόχο, στον κάτω αριστερό λοβό του πνεύμονα, κάναμε την έγχυση των βλαστοκυτάρων. Και στην συνέχεια, όπως βλέπετε εδώ, είναι μια εξέταση η οποία διήρκησε περίπου 5 λεπτά. Ναι. Ήταν πολύ καλά ανεκτή από τον ασθενή, χωρίς να τον υποβάλουμε σε κάποια έτσι, πόδινη, επίπονη διαδικασία. Και στην συνέχεια θα κάνουμε μια σειρά από εξετάσεις προκειμένου να δούμε πού πήγαν τα βλαστοκύτταρα, πού εντοπίστηκαν, πού θα εντοπιστούν δηλαδή και αν υπήρξε κάποια βελτίωση. Τη βελτίωση θα την εκτιμήσουμε και με
υπολογιστική τομογραφία υψηλής ευκρίνειας, αλλά και με γενικά την κλινική βελτίωση του ασθενούς. Δηλαδή, αν αισθάνεται καλύτερα. Πότε αναμένετε να έχετε τα πρώτα συμπεράσματα, κύριε Τζιβελέκη? Τα πρώτα συμπεράσματα τώρα, όπως σας είπα, αυτό είναι η πρώτη φορά που γίνεται. Οπότε, ακριβώς θέσαμε κάποια ουσιαστικά αυθαίρετα όρια, χρονικά όρια. Συνήθως επανεκτιμούμε τον ασθενή στους 3 μήνες με μια εξέταση που λέγεται σπυρομέτρηση, όπου βλέπουμε τη λειτουργική ικανότητα του πνεύμονα, πόσο δηλαδή δυνατά μπορεί να φυσήξει ένας ασθενής. Και στην συνέχεια θα κάνουμε υπολογιστική τομογραφία θώρακος υψηλής ευκρίνειας για να δούμε αν όντως υπάρχουν κάποιες ή υπάρχει σταθεροποίηση στην νόσο, γιατί η νόσο αυτή εξελίσσεται προοδευτικά, ή υπάρχει κάποια μικρή βελτίωση στις βλάβες που παρατηρούμε. Ο συγκεκριμένος ασθενής είχε υποβληθεί στο νοσοκομείο της Αθήνας πριν από μερικούς μήνες σε κάποια αντίστοιχη ενδοφλέβιο όμως τώρα. Μας έδωσε κάποια, ουσιαστικά ήταν η πρώτη προσέγγιση, θεραπευτική προσέγγιση, όπου μας έδωσε κάποια ενθαρρυντικά μηνύματα. Δηλαδή είδαμε ότι υπήρχε μια βελτίωση 2 μήνες μετά των σπυρομετρικών του παραμέτρων, δηλαδή το πόσο δυνατά φυσούσε ο ασθενής, που είναι ένας έμεσος δείκτης της κλινικής του κατάστασης. Οπότε είπαμε να πάμε πιο στοχευμένα και ελπίζουμε τώρα να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα με την ενδοβροχική έγχυση. Μάλιστα. Επειδή θέλω να σας ρωτήσω κάποια πράγματα για τον ασθενή και δεν θα σας διακόψω, θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε αμέσως μετά εδώ κοντά στο Ευζήν.